Έλα εδώ να μου πεις τι ήπιες. Ωρα μεγάλε βαρύτη, ανθρωπάκι. Τι ήπιες πάλι. Ωρα μεγάλε ποτό καλύτερο. Σιγά κουτάρα. Πες ένα τραγούδι τώρα που ήπιες. Πρέπει να πεις ένα τραγούδι, πες το. Εγώ θα έχω το δικαίωμα. Πες το. Δικαίωμα σαν ποιους έκανε χαραμάτα. Κάτι πρώτα μου τα σπίτι μου ευτυχής. Καραμεμένο πως αυτούς με έχουν τα χορλαμάτα. Έκανε κάτι γίνεται τη Σαλονίκη. Βάρουμε. Αυτός είσαι. Επιτάφιος έγινες χθες, Επιτάφιος. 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 Σαλονίκη Σαράνακο. Έτσι. Πες άλλο ένα τώρα. Ποιο? Πες όποιον να είναι. Δεν ξέρω. Μ' ανοίγω κανέναν, μ' αναγώνυρα μου δεν θέλω κανέναν, να με μοναξιά μου. Φεύγοντας ένα θα νιώσεις καλά, έχω να κάνω ακόμα πολλά. Εγώ δεν μπορούσα για σένα τρελαθώ, μένα να τρελαθώ. Έχω να νιώσω καλά, έχω να ακόμα πολλές μπορώ. Εγώ για σένα μπορούσα να τρελαθώ, να